Αγαπητοί μου αδελφοί, μια μοναδική στιγμή του χρόνου γεμάτη κατάνοιξη και συντριβή, που βλέπουμε να χάνεται από μπροστά μας ο νυμφίος. Πόσο είχαμε ανάγκη να τον ξαναπροσεγγίσουμε ως νυμφίο της ψυχής, αυτό το νυμφίο της Εκκλησίας, που συγχώρεσε την πόρνη, που έσωσε τον τελώνη και είπε ξεκάθαρα «Για τους αμαρτωλούς ήρθα πάνω στη γη». Αυτόν που ευλόγησε τον γάμο της Κανά για να μην στερήσει τη χαρά από τις καρδιές των ανθρώπων. Αυτόν που υψώθηκε στο Σταυρό μετά από την προδοσία ενός μαθητή, αλλά είχε τη δύναμη να λέγει στον Πατέρα «Άφες αυτής, ου γαρίδαση τι πιούσι». Αυτόν τον φίλο που ζητάμε τούτο τον καιρό, γιατί μείναμε χωρίς φίλους. Αυτόν τον σύμμαχο στον κάθε αγώνα της ζωής μας, στον αγώνα τον πνευματικό, γιατί είδαμε να μένουμε χωρίς συμμάχους. Αυτόν τον αγαπημένο που ποτέ δεν μας πρόδωσε, που ποτέ δεν μας εγκατέλειψε, αλλά που είναι για μας η ζωντανή ελπίδα, που τόσο την έχουμε ανάγκη στις μέρες μας. Γιατί μόνο εμείς οι χριστιανοί τολμάμε και ελπίζουμε. Και είναι τούτη η βραδιά της Μεγάλης Παρασκευής και η παρουσία σας εδώ μια απάντηση αυτής της ελπίδας. Γιατί τούτη την ώρα που Αυτός είναι εκεί, στο μνημείο, εμείς ξέρουμε καλά ότι είναι για να νικήσει, είναι για να μας δώσει και πάλι τη δύναμη να αντισταθούμε στο φόβο του θανάτου. Είναι Αυτός που θα μας πει ότι δεν μετράει στον άνθρωπο αυτό που έχει, αλλά αυτό που είναι. Και μας δείχνει και πάλι το δρόμο μιας αυτοεκκλησίας, που θα μας δώσει τον εσωτερικό μας κόσμο ξεκάθαρο, διαφανή, ειλικρινή, όπως πρέπει να τον δούμε, προκειμένου να αναγνωρίσουμε τα σφάλματά μας, να δούμε τις ελλείψεις μας και να τολμήσουμε και πάλι να συμπορευτούμε μαζί Του. Είναι τούτη η βραδιά της σιωπής, ταυτόχρονα της ζωντανής προσευχής που την βλέπουμε να ζωγραφίζεται στα μάτια των παιδιών, των ηλικιωμένων, των ορίμων, ακόμη και αν κάποια στιγμή περνάει από το μυαλό μας κάποια αμφιβολία. Είναι τούτη η βραδιά λίγο πριν από τη μεγάλη ευλογημένη μέρα που καταργείται ο Άδης, που και νικέται ο θάνατος. Γι' αυτό ας αντλήσουμε αυτές τις στιγμές δύναμη για να κρατήσουμε, όπως κρατάμε αναμένες τις λαμπάδες, αναμένει την ελπίδα της πίστεως. Αυτή η ελπίδα που είναι ο πλούτος μας, γιατί μας δίνει υπομονή και κουράγιο, που είναι δύναμη γιατί μας ενώνει και μας ξαναδείχνει τον δρόμο της αδελφοσύνης, της αλληλεγγύης, της συμπαράστασης, της προσφοράς και της θυσίας. Αδελφοί μου, χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, καλή αντάμωση αύριο το βράδυ, να ακούσουμε όλοι τον ωραίο αυτόν πεάνα της Εκκλησίας μας, το Χριστός Ανέστη. Και όλοι μαζί να ψάλλουμε αύριο το βράδυ, το Χριστός Ανέστη, αλλά και να γευτούμε τη Θεία Κοινωνία, να γευτούμε τα άχροντα μυστήρια από τον αναστημένο Χριστό μας. Γι' αυτό αύριο το βράδυ, μετά από το Χριστός Ανέστη, να μην γίνουμε αυτό που μας λέγει η Εκκλησία μας, το αναστήτω Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί Αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου Αυτού, αλλά να γίνουμε αυτό που μας λέγει πιο κάτω η Εκκλησία μας, στον άλλο στίχο, «Αυτή η ημέρα είναι επίσης ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και εφρανθόμεν εν αυτή». Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση, την ελπίδα που μας δίνει ο Χριστός, να την έχουμε μέσα μας, όπως κρατάμε αναμένη τη λαμπάδα, να έχουμε αναμένη την ελπίδα μέσα μας. Χρόνια πολλά.